Εκπαιδευτικά ελληνικά βιβλία φυσικής βραβεύτηκαν στην Διεθνή Έκθεση Βιβλίου Φραγκφούρτης. Μαθητής Λυκείου από την Νεάπολη Κοζάνης δημιούργησε μια νέα χημική ένωση. Θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα στον Ευρωπαϊκό Διαγωνισμό Νέων Επιστημόνων. 75 χρόνια πέρασαν από τη βράβευση του πρώτου ελληνικού σχολικού βιβλίου, το γνωστό μας Αλφαβητάριο. Φέτος, στη Διεθνή Έκθεση Βιβλίου Φραγκφούρτης βραβεύτηκαν τα νέα εγχειρίδια φυσικής για την πρώτη, Δευτέρα και Τρίτη Γυμνασίου, καθώς και η κβαντομηχανική της Τρίτης Λυκείου του εκδοτικού οίκου Κλέτ και της National Geographic. Ήδη αρκετά ιδιωτικά σχολεία στη χώρα μας τα χρησιμοποιούν, ενώ είναι η πρώτη φορά που τρίτες χώρες ενδιαφέρονται να μεταφράσουν ελληνικά βιβλία και να τα εντάξουν μάλιστα στο δικό του σχολικό σύστημα. Η νέα γενιά βιβλίων φυσικής του εκδοτικού οίκου Κλέτ και της National Geographic, καθώς και η κβαντομηχανική της Τρίτης Λυκείου, που ανήκει φέτος στα 5 καλύτερα εκπαιδευτικά βιβλία της Ευρώπης, εκτός από την έντυπη μορφή, υπάρχουν και σε ψηφιακή, με επιπλέον ασκήσεις και παραδείγματα, βοηθώντας τους εκπαιδευτικούς που το χρησιμοποιούν για να κρατήσουν αμύωτο το ενδιαφέρον των μαθητών τους για το μάθημα. Πρόκειται για μία σειρά από βιβλία, τα οποία καλύπτουν πάρα πολλές ανάγκες. Έχουμε ενσωματώσει σε αυτά πολλές καινοτομίες και νεωτερισμούς. Σας δίνω μερικά παραδείγματα. Υπάρχει μια ψηφιακή έκδοση των βιβλίων, όπου τα παιδιά μπορούν να αυτοαξιολογούνται ανά πάσα στιγμή, βλέπουν το ιστορικό των επιδόσεων και δημιουργείται ένα μαθητικό προφίλ με 26 διαφορετικούς ποιοτικούς δείκτες. Είναι πάρα πολύ καλό για τη διαμορφωτική αξιολόγηση, πράγμα το οποίο είναι το ζητούμενο για τη μοντέρνα παιδαγωγική. Πέρα από αυτό, έχει τη δυνατότητα ο καθηγητής να δείχνει περιεχόμενα βίντεο σε εντυπωσιακές καρτέλες διδασκαλίας. Η φυσική είναι ένα μάθημα που αρέσει στους μαθητές, κυρίως της πρώτης βαθμίδας εκπαίδευσης. Γιατί στο γυμνάσιο και το λύκειο τα παιδιά χάνουν το ενδιαφέρον τους. Η φυσική αυτή τη στιγμή στο σχολείο, όπως είναι διαμορφωμένη, επικεντρώνεται κυρίως στο κομμάτι των εξετάσεων. Και δυστυχώς είναι έτσι διαμορφωμένο όλο το εκπαιδευτικό σύστημα. Δεν είναι αυτή όμως η ουσία της φυσικής. Για να ξαναγίνει η φυσική γοητευτική, πρέπει να επικεντρωθούμε στην πραγματική της φύση. Και η πραγματική της φύση είναι μέσα από τα πειράματα και μέσα από την κατανόηση των φαινομένων. Στην τελική φυσική σημαίνει να κατανοήσω πώς λειτουργεί ο κόσμος γύρω μου. Όσο μικρότερη είναι η ηλικία, τόσο λιγότερη είναι η αφαιρετική ικανότητα του μαθητή και τόσο αναγκαστική είναι η επαφή του με χειροπιαστά πράγματα και ιδίως με τη βιωματική μάθηση. Έτσι λοιπόν στις πρώτες τάξεις του γυμνασίου, που είναι τα βιβλία της φυσικής της Κλέτ, τα πειράματα πρέπει να επισκιάζουν τη θεωρία. Άρα θα πρέπει να αλλάξει ο εκπαιδευτικός κάπως την διδασκαλία του, βάζοντας περισσότερο το πείραμα. Τα σχολικά βιβλία φυσικής της Κλέτ National Geographic είναι γραμμένα από Έλληνες ακαδημαϊκούς και εκπαιδευτικούς. Στα βιβλία έχουν ενσωματωθεί δεκάδες εκπαιδευτικά βίντεο, εικονικά εργαστήρια πειραμάτων και ειδικές ασκήσεις με τεχνολογία επαυξημένης πραγματικότητας για την καλύτερη κατανόηση των φαινομένων από τους μαθητές. Είναι ένα βιβλίο που παγιδεύει το ενδιαφέρον των μαθητών. Έχει μια καταπληκτική εικονογράφηση. Είναι ένα βιβλίο που έχει διαβαθμισμένες ασκήσεις, πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί να καλύψει τις ανάγκες κάθε μαθησιακού προφίλ και κάθε επίπεδου μαθητή. Δώσαμε ιδιαίτερη σημασία κατά τη συγγραφή στη σύνδεση της επιστήμης με την τεχνολογία και την καθημερινότητα, προκειμένου οι μαθητές μας να αποκτήσουν πολλά εφόδια για να δώσουν απαντήσεις στα προβλήματα του παρόντος και του μέλλοντος, όπως είναι η διαχείριση της ενέργειας, η προστασία του περιβάλλοντος, το έξυπνο σπίτι και πολλά άλλα. Προκειμένου να κάνουμε πιο ενδιαφέρον το βιβλίο και πιο ευχάριστο προς τους μαθητές, έχουμε στήσει σενάρια τα οποία περιέχουν και στοιχεία από τον αρχαίο κόσμο, όπως το ότι καθώς σε ένα υποθετικό σενάριο ανεβαίνει η στάθμη των θαλασσών, κάποια στιγμή, κάπου στο 2194, κινδυνεύει το οικοδόμημα του Παρθενώνα. Εκεί λοιπόν δίδεται η ευκαιρία μέσα από τους νόμους της φυσικής και τα όσα μαθαίνει ο μαθητής να στήσει το δικό του σενάριο, ώστε να προτείνει το πώς θα μπορεί να σωθεί το παγκόσμιο αυτό μνημείο. Είμαι καθημερινά μέσα στο στίβο της τάξης, παλεύω με τους μαθητές στο κομμάτι της φυσικής.
Αυτό που θέλω να πω εγώ από τη δική μου την εμπειρία είναι ότι συγκριτικά με τη χρήση των βιβλίων της ΚΛΕΤ για τη φυσική, είτε αυτό αφορά το γυμνάσιο, είτε αφορά το βιβλίο της κυβερνομηχανικής, αυτό το οποίο έντονα παρατηρούμε είναι ότι οι μαθητές, επειδή τα βιβλία αυτά έχουν ένα πλούσιο οπτικοακουστικό υλικό μέσα, μπορούν και αφομοιώνουν με μεγαλύτερη ευκολία τη γνώση, με αποτέλεσμα στη συνέχεια να μπορούν να ανασύρουν πιο εύκολα αυτές τις πληροφορίες. Τα συγκεκριμένα βιβλία φυσικής χρησιμοποιούνται ήδη από αρκετά ιδιωτικά σχολεία της χώρας. Θα θέλαμε πολύ να χρησιμοποιείτε αυτό το βιβλίο και από το δημόσιο σχολείο. Προς το παρόν έχει μεγάλη διείσδυση στα ιδιωτικά σχολεία. Σχεδόν όλα τα ιδιωτικά έχουν τη δυνατότητα να διδάξουν αυτό. Το δημόσιο σχολείο κάνει τώρα μία προσπάθεια η κυβέρνηση να εισαγάγει το πολλαπλό βιβλίο. Θα δούμε πώς θα εξελιχθούν, πόσο καλά θα είναι τα νέα βιβλία και τι ανάγκες θα προκύψουν μέσα από αυτό. Βιολογία και χημεία θα είναι τα επόμενα εκπαιδευτικά βιβλία νέας γενιάς. Στο επόμενο βίντεο θα γνωρίσουμε τον μαθητή λυκείου Ηλίας Θεοχάρους, ο οποίος δημιούργησε μια νέα χημική ένωση και θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα στον 35ο Ευρωπαϊκό Διαγωνισμό Νέων Επιστημόνων 2024. Ο Ηλίας, άριστος μαθητής στο Γενικό Λύκειο Νεάπολης Κοζάνης, μαθητής της 3ης Λυκείου από τη νέα σχολική χρονιά, συμμετέχει σε διαγωνισμούς αποσπώντας διακρίσεις από την 4η Δημοτικού. Το όνειρό του είναι να γίνει γιατρός, ενώ αξίζει να σημειωθεί ότι τέτοιου είδους διακρίσεις από μαθητές δημόσιων περιφερειακών σχολείων είναι ιδιαίτερα σημαντικές. Το ρεπορτάζ είναι της Δέσποινας Αμαραντίδου. Του αρέσει το διάβασμα. Οι επιδόσεις του στο σχολείο είναι άριστες. Ασχολείται με τον αθλητισμό, είναι ιδιαίτερα κοινωνικός και η μεγάλη του αγάπη είναι οι επιστήμες. Ο λόγος για τον Ηλία Ευάγγελο Θεοχάρους, μαθητή του Γενικού Λυκείου Νεάπολης Κοζάνης. Όλα ξεκίνησαν από μια απλή απορία που είχα στο σχολείο, στο μάθημα της χημείας. Είχα σκεφτεί αν μπορούσε να σταθεί μια χημική ένωση, την οποία εγώ δεν την είχα δει πουθενά, ούτε σε κάποιο βιβλίο, ούτε στο ίντερνετ, ούτε πουθενά. Οπότε λίγο αργότερα εγώ τροποποίησα τη σκέψη μου και σκέφτηκα μια άλλη ένωση, να το πω έτσι. Οπότε εγκατέστησα στον υπολογιστή μου ένα πρόγραμμα υπολογιστικής χημείας, όπου μπορούσα να απεικονίσω την ένωση όπως την είχα σκεφτεί και να εκτελέσω μετρήσεις. Πρόκειται για μια οργανική ένωση, η οποία περιέχει μέσα άνθρακες και υδρογόνα, και ο Ηλίας αυτό που ήθελε να κάνει είναι να σχηματίσει έναν ιοντικό δεσμό με κάποια άλλα χημικά στοιχεία, και αυτό δηλαδή δεν έχει ξαναγίνει. Συμμετέχει σε πανελλήνιους διαγωνισμούς από τις πρώτες τάξεις του Δημοτικού, αποσπώντας πολλές διακρίσεις. Με την ανακάλυψη μιας νέας χημικής ένωσης, εδώ στο Λύκειο Νεάπολης Κοζάνης, ο Ηλίας Ευάγγελος Θεοχάρους συμμετέχει σε πανευρωπαϊκό διαγωνισμό για νέους επιστήμονες. Νιώθω σίγουρος για τον εαυτό μου, έχω κάνει την προσπάθειά μου, αυτή είναι η εργασία μου, πιστεύω ότι μπορεί να πάρει κάποια καλή θέση και έπεται συνέχεια. Ο 17χρονος είναι ένας από τους 3 μαθητές, ο μοναδικός από δημόσιο σχολείο μιας μικρής επαρχιακής πόλης, που θα εκπροσωπήσει τη χώρα μας στην αποστολή της Ελλάδας στον 35ο Ευρωπαϊκό Διαγωνισμό Νέων Επιστημόνων, που θα διεξαχθεί στην Πολωνία από 14 ως 19 Σεπτεμβρίου. Νομίζω ότι είναι η απόδειξη του ότι τα δημόσια σχολεία βρίσκονται και έχουν δυνατότητες, γιατί εδώ ήταν μια διάκριση στο σχολείο της Νεάπολης. Μπορεί σε άλλα τόσα σχολεία να υπάρχουν άλλα τόσα παιδιά, ακόμη και καλύτερα από μένα. Και μπορεί, επειδή πολλές φορές παραμελούμε το δημόσιο σχολείο, να πούμε ότι δεν πρόκειται να προχωρήσουν και έτσι να τους στερούμε την ευκαιρία, να τους κόβουμε τα φτερά. Οπότε νομίζω ότι είναι το έναυσμα για να αρχίσουμε να προωθούμε τη δημόσια εκπαίδευση. Ο Ηλίας Ευάγγελος Θεοχάρους, ίσως ως δεύτερος Μεντελέγεφ, ανακάλυψε τη νέα χημική ένωση με τη βοήθεια της καθηγήτριάς του Στέλλας Γκούζου, που τον ενέπνευσε και τον καθοδήγησε στο δρόμο για την επιτυχία. Ο ενθουσιασμός που μπορεί να δείξει ο καθηγητής για το αντικείμενό του μεταδίδεται όλη αυτή η ενέργεια στο μαθητή και τον ενισχύει στο να εξερευνήσει τον κόσμο γύρω του, να ανακαλύψει μόνος του τα ταλέντα και τις δεξιότητες που μπορεί να έχει. Και αυτό που έχει καταφέρει αυτή τη στιγμή ο Ηλίας είναι πάρα πολύ σπουδαίο και είναι μια συλλογική δουλειά από όλους τους καθηγητές τόσα χρόνια που υπηρετούν εδώ. Ο μαθητής της 3ης τάξης στο Λύκειο Νεάπολης Κοζάνης έχει στόχο την ιατρική και με φόδιο την αγάπη του για τη χημεία και τη θετική σκέψη ξεκινά το μεγάλο ταξίδι του στην επιστημονική έρευνα. Περισσότερα νέα για την παιδεία την επόμενη Πέμπτη στις 10 παρατέταρτο το πρωί. Μέχρι τότε μπορείτε να παρακολουθήσετε ξανά αυτό το ένθετο αλλά και όλα τα ένθετα του EarthNews στο earthflix.gr.